Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο εδώ στο κανάλι. Έχουμε έρθει ανάβαση πορταριάς. Είναι η 44η ανάβαση πορταριάς και έχει 97 συμμετοχές. Όπου φέτος, μετά το βίντεο που έκανα πέρυσι, έχει περισσότερα drift amax. Αυτό είναι το καλύτερο. Έχει 7 και μαθαίνω ότι ένα είναι εκτός. Οπότε αναμένουμε την εκκίνηση. Θα έχουμε πλήρη κάλυψη του αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή απόλαυση. Βρισκόμαστε στην 44η ανάβαση πορταριάς. Είμαστε έτοιμοι όπως πάντα. Αναμένουμε να κλείσει ο δρόμος, να πιάσουμε τις θέσεις μας. Εδώ πέρα. Τι να πω. Έχω και τον πεθερό εδώ με κοροϊδεύει. Τι να κάνουμε. Κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Αναμονή σε λίγο για την ανάβαση. Ευχαριστούμε πολύ. Ξεκινάμε. Όλα αυτά που περνάνε τώρα είναι κατηγορία νη 2. Έχουν γίνει όπλα και τα νη 2. Για να δούμε. Ωπα ρε. Έλα μωρέ, πάμε λίγο. Βλέπουμε τώρα την E3 κατηγορία, πέρα στο πρώτο Honda. Έχουμε άλλα 3 Honda ακόμα. Έρχεται. Νάτος. Έλα, πάμε! Έρχεται, όπα! Νάτος! Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει πάλι. Πριν είχαμε ένα πρόβλημα, ένα αυτοκίνητο του σπάσε το σασμάν, γέμισε λάδι ο δρόμος, οπότε έπρεπε να καθαρίσουν το δρόμο. Έχουμε ξεκινήσει, είμαστε στη νη 3 νομίζω. Ποια είναι τώρα? Νη 3 κατηγορία. Νη 3 κατηγορία, πέρασαν τα δύο Honda πριν λίγο. Και το τρίτο τώρα, το επόμενο είναι ένα Renault Clio 3. Έρχεται. Δώσ' το μωρέ τρέλα, δώσ' το! Αλλάζουμε κατηγορία, πάμε Α6 κατηγορία. Έχουμε και μια γυναίκα που συμμετέχει, είναι η πρώτη τώρα που θα έρθει. Για να δούμε πώς θα πάει. Νάτος. Πάμε μόλι παιχτούρα! Δώσ' το! Πάμε μωρέ! Έχουν περάσει μέχρι στιγμής 28 αυτοκίνητα, 28 συμμετέχοντες. Να δω. Ναι, 28. Τώρα πάμε 29. Προς το παρόν βαίνουν όλα καλά. Έρχεται ο τρελός! Κόστο! Έφερε μια μπύρα! Οδική βοήθεια. Οπότε έχουμε πρόβλημα τώρα. Κάτι έγινε, παιδιά. Ενημέρωση. Η οδική βοήθεια ανέβηκε πάνω γιατί έφυγε ο τελευταίος που ανέβηκε στην K6 στροφή. Είχε ένα πεζό 106. Ευτυχώς δεν έχουμε τραυματίες, δεν έχει λάδια ο δρόμος, μόνο απλά έφυγε το αυτοκίνητο. Τώρα λογικά έχει κάποια ζημιά, οπότε μάλλον δεν θα συνεχίσει τον αγώνα. Λοιπόν, όλα καλά, ξεκινήσαμε πάλι. Ο αγώνας συνεχίζεται. Έρχεται ένα Renault Clio. Τώρα πάμε Α8 κατηγορία. Έχουμε δύο εργαλεία τώρα. Πάμε! Δώσ' το μόλι παιχτούρα!
Λουισί, θα πάρουμε ένα τέτοιο. Θα πάρουμε ένα τέτοιο, θα τρέξουμε. Ωραία φίλε, ο άλλος πυροβολάει πάνω. Πάμε μωρέ, πάμε μωρέ. Έχουμε μπει επίσημα στην κατηγορία Ε10. Τρέχουν κάτι σαξόραλα. Έχουν 2.000 κυβικά μοτέρ, φτιαγμένα, κολοφτιαγμένα και πάνε σπασμένα, πάνε τάπες, πάνε μπούνια. Πάμε μωρέ, πάμε! Πάνω μας θα έρθεις! Ρε πάνω μας θα έρθεις! Νάτος μωρέ! Πάμε μωρέ, δώσε! Ωραία, τι τρελός είναι αυτός ρε! Από ό,τι έχετε καταλάβει τώρα θα έχουμε μόνο... Τίποτα άλλο, μόνο αυτό, μόνο αυτό. Δώσω μωρέ παιχτούρα, δώσω γαμώ! Πάμε μωρέ, πάμε! Πάμε μωρέ, πάμε μωρέ, πάμε! Πάμε μωρέ, πάμε! Φόρμουλα σαλούν τώρα! Δώσ' το γάμο του τρέλα! Δώσ' το μωρέ! Δώσ' το γάμο, δώσ' το! Το φοβήθηκε λίγο, το φοβήθηκε. Αλλά είδες πως έφυγε εδώ, Πάμε μωρέ, πάμε μωρέ, πάμε μωρέ. Wow. Αμάν. Πάμε μωρέ, πάμε μωρέ. Δώσ' το. Ωραίος. Έρχεται, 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 έρχεται. Πάμε μωρέ, πάμε μωρέ. Δώσ' το γάμο. Πω, πω. Έρχεται, έρχεται. Πάμε μωρέ, πάμε μωρέ. Δώσ' το γάμο. Ναι μωρέ, πάμε μωρέ. Δώσ' το μωρέ, δώσ' το. Τώρα τρέχει. Δώσ' το, πάμε μωρέ. Ναι μωρέ, πάμε μωρέ, πάμε μωρέ. Τρελός ρε φίλε. Δώσ' το μωρέ. Το ιστορικό. Για να δούμε. Πω. Τώρα είναι το ιστορικό και μετά τα τρίτη. Δώσ' το ρε φίλε, δώσ' το. Πάμε μωρέ. Έρχεται. Άκου.
Ναι μωρέ! Δώσ' του γαμ... Αχ, λάστιχο! Τι κάνει ρε! Είναι τρελός! Δώσ' το μωρέ! Δώσ' το γαμ... Για να δούμε. Δώσ' το μωρέ! Δώσ' το μωρέ! Δώσ' το μωρέ! Έλα! Δώσω, δώσω! Δώσω μωρέ! Δώσω, δώσω, δώσω! Όλο! Όλο κάτω μου! Ναι μωρέ παιχτούρα! Ναι μωρέ! Μπράβο, μπράβο! Ναι μωρέ! Μπράβο! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, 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 μπράβο! Θα μάξεις Ιωάννα! Κάνε την κόρνα να πας 5 άλογα! Καλώς! Δεν τα ακούμε! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Δάσκαλες! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο! Σανίδα! Κορμάρα μου! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο μωρέ! Φόρμουλα σαλούν! Μπράβο, μπράβο! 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 Δυνατό μετά! Δάτος, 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 δάτος! Γεια σας! Hello! Μάνατζερ εδώ. Λοιπόν, μάνατζερ 01. Ήμουν μάνατζερ ή 1. Μάνατζερ 1. Λοιπόν, μάνατζερ 1. Λοιπόν, έχω να δηλώσω ότι φέτος είδα πολλές συμμετοχές με Renault Clio. Και τι θα λέγατε, μήπως φτιάξουμε μαξάκι το κουβαδάκι Τι με το λέει, Renault μωρέ? Clio του 7 και του χρόνου να ανέβουμε ανάβαση? Πού να πας με μαλάκια? Τι λέτε? Γράψτε σχόλιο κάτω ποιοι θέλουν να το δουν αυτό. Φιλάκια! Λοιπόν, είμαστε στο δεύτερο γύρο τώρα. Δεύτερο γύρο. Ξεκινάνε, πάνε κομμάτια τώρα. Τώρα είναι το καλύτερο. Πάμε, πάμε! Έλα μωρή κολφάρα! Έλα μωρή κολφάρα! Έρχεται, έρχεται, έρχεται! Έλα μωρέ! Δώσ' το γάμο! Τώρα είναι... Ναι μωρέ, δώσ' το γάμο! Δώσ' το μωρέ! Δώσ' το μωρέ! Ναι μωρέ! Φόρμουλα σαλούν, γίνεται πανικός. Είναι ό,τι καλύτερο. Τι άλλο να πω, δεν έχω να πω κάτι άλλο, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θέλω να δω πάλι τα ντεφτάμαξα, μόνο αυτό θέλω. Μόνο γι' αυτό ζω τώρα. Έρχεται, έρχεται! Ναι μωρέ, πάμε! Δώσου να πω! Μαλάκα, το έδωσα μέσα! Αχ! Αχ, τι ωραίο, τι ωραίο! Μου εσύ! Το αμάξι αυτό το είπε ο παπάς, τα παράτησε και το πήρε ο γιος τώρα.
Αυτά είναι. Δώσ' το μωρέ, δώσ' το μωρέ, δώσ' το. Πω. Πολύ δυνατό. Πάμε μωρέ, δώσ' το μωρέ. Έρχεται. Δώσ' το μωρέ, δώσ' το μωρέ, δώσ' το μωρέ. Πάμε μωρέ. Πω. Ωρη παιχτούρα. Παλικάρια, λουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Τα δικιάσκεστε, τελειώστε να τα κλείστε. YouTuber, νικήστε. Έρχεται. Ναι, άμα δεν τερματίσει αυτός που πέρασε δεν ξεκινάει από κάτω. Να μην βρει κανένα, να μην τον κόψει ποτέ. Σε όλες τις αναβάσεις το κάνει αυτό. Έλα ρε πρόεδρε! Δώσ' το μωρέ! Δεν το προλαβαίνω. Πω. Το έφερε. Θέλω να έρθει μέχρι εδώ, πλάγια να είναι, μέχρι εδώ. Δώσ' το μωρέ. Έρχεται. Δώσ' το μωρέ, δώσ' το μωρέ. Έχουμε μεγάλη καθυστέρηση. Το BMW έφυγε σε κάτι μπάρες. Ευτυχώς ο άνθρωπος είναι καλά. Δώσ' το μωρέ. Δώσ' το! Πού πάει ρε? Έρχεται. Δώσ' το μωρέ. Πω. Έρχεται. Δώσ' το μωρέ. Αυτό ήταν παιδάκι του σήμερα. Για άλλη μια φορά είδατε μια ανάβαση πορταριάς. Πλέον με βλέπετε, γιατί στην προηγούμενη δεν με είχατε δει. Νομίζω ότι είχε πολύ καλές συμμετοχές. Τα διπτάκια, ειδικά τα συγκεκριμένα με το μούδι, ήταν ό,τι καλύτερο. Ναι, τον φάγαμε όμως. Δεν πειράζει. Έβαγε σουτ. Συμβαίνουν αυτά δυστυχώς. Ευτυχώς δεν έπαθε κάτι ο άνθρωπος. Όπως σας είπα, το σκέφτομαι. Ρενό Κλειό, πολλές συμμετοχές. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια κάτι θέλετε να κάνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γενικά που μας παρακολουθήσατε. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κεραυνός McQueen και έτσι φάση είμαστε εδώ. Κάντε like, subscribe και χτυπήστε το καμπανάκι. Παρακαλώ. Μη σας πρίχνει κανείς κάποιος κρύο ότι έχουμε live, έχουμε βιντεάκι, βιντεάρες, όχι βιντεάρες. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και stay tuned. Manager out.